Έχετε σκεφτεί ποτέ ότι θα θέλατε να σημειώνετε γρήγορα κάτι στην οθόνη του κινητού σας σαν να είναι χαρτί? Ή ακόμα καλύτερα, θα θέλατε να έχετε μια εφαρμογή που θα σας επιτρέπει να ζωγραφίσετε με τα δάχτυλά σας? Στη δραστηριότητα αυτή θα δημιουργήσουμε μια εφαρμογή ζωγραφικής με τα δάχτυλα, ιδανική για να δημιουργήσουμε τα δικά μας έργα τέχνης. Η εφαρμογή αυτή αξιοποιεί τις δεξιότητες που αποκτήσαμε στο περιβάλλον του App Inventor από τις προηγούμενες δραστηριότητες και ενσωματώνει νέες εντολές που δημιουργούν ένα σύστημα συντεταγμένων, το οποίο μας επιτρέπει να χρησιμοποιούμε την οθόνη αφής του κινητού μας ως ζωγραφικό καμβά. Είστε έτοιμοι να ανακαλύψετε τον καλλιτέχνη που κρύβεται μέσα σας? Πάμε τώρα να επισκεφτούμε την ιστοσελίδα του MIT App Inventor και επιλέγουμε Create Apps. Εμείς έχουμε φτιάξει ήδη την εφαρμογή μας, σύμφωνα με τις αναλυτικές οδηγίες που υπάρχουν. Είμαστε στην οθόνη εφαρμογής στην καρτέλα Designer. Στο κάτω μέρος της οθόνης βλέπουμε πως έχουμε προσθέσει τα κουμπιά Clear, Take a Pic και Save. Το κουμπί Clear είναι για να καθαρίσουμε τον καμβά μας, το κουμπί Take a Pic είναι κουμπί λήψης φωτογραφίας και το κουμπί Save είναι για να αποθηκεύσουμε την εικόνα μας. Μπορείτε να ανεβάσετε και εσείς εικόνες από το διαδίκτυο ή φωτογραφίες από το κινητό σας στο περιβάλλον της εφαρμογής μέσω του Upload Media, όπως έχουμε δει και στις προηγούμενες δραστηριότητες. Από την παλέτα Drawing και Animation έχουμε προσθέσει στην οθόνη μας τον καμβά, που βλέπετε ακριβώς εδώ. Από την παλέτα Sensors έχουμε προσθέσει το αντικείμενο Accelerometer Sensor που μας δίνει τη δυνατότητα καθαρισμού του σχεδίου μας με ένα κούνημα της συσκευής. Το αντικείμενο αυτό αντιστοιχεί στον αισθητήρα επιτάχυνσης που διαθέτει κάθε συσκευή και της επιτρέπει να ανιχνεύει πότε ο χρήστης μετακινεί τη συσκευή στο χώρο. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε τα κουμπιά που θα μας επιτρέψουν να επιλέξουμε και να χρησιμοποιήσουμε διαφορετικά χρώματα. Από την παλέτα Layout έχουμε διαλέξει την οριζόντια διάταξη όπως και πριν και μέσα σε αυτήν έχουμε βάλει 3 κουμπιά button από την καρτέλα User Interface. Μέσα στην οριζόντια διάταξη έχουμε βάλει τα 3 κουμπιά και τους έχουμε δώσει τα χρώματα μπλε, κόκκινο και πορτοκαλί. Για να ορίσουμε τον πάχος των γραμμών έχουμε επιλέξει από την παλέτα User Interface ένα αντικείμενο που λέγεται slider ή αλλιώς μεταβολέα στα ελληνικά. Και έχουμε τοποθετήσει το slider μέσα σε οριζόντια διάταξη στην οθόνη σχεδίασης, όπως βλέπουμε ακριβώς εδώ. Στο κάτω μέρος της οθόνης βλέπουμε ότι έχουμε βάλει κάποια κουμπιά button. Εδώ έχουμε βάλει ένα κουμπί με το οποίο θα ενεργοποιούμε την κάμερα της συσκευής για να μπορούμε να ζωγραφίσουμε πάνω σε φωτογραφίες που έχουμε τραβήξει. Παίρνουμε το αντικείμενο κάμερα από την παλέτα Media και τοποθετούμε το κουμπί μέσα σε μια νέα οριζόντια διάταξη που έχουμε επιλέξει προηγουμένως από την παλέτα Layout. Για να έχουμε τη δυνατότητα να αποθηκεύσουμε ή να διαγράψουμε τα σχέδιά μας, έχουμε προσθέσει και τα άλλα 2 κουμπιά που είναι το Save και το Delete. Όταν θα πατάμε το κουμπί Save θα εμφανίζεται ένα ενημερωτικό μήνυμα με το όνομα του αρχείου και τη θέση αποθήκευσής του. Τώρα μεταβαίνουμε από την καρτέλα Designer στην καρτέλα Blocks, όπου θα δημιουργήσουμε τις εντολές που θα μας επιτρέψουν να ζωγραφίσουμε τελείες και γραμμές με τα δάχτυλα. Έχουμε 2 περιπτώσεις. Η πρώτη είναι να αγγίξουμε την οθόνη και η άλλη να σύρουμε το δάχτυλό μας πάνω σε αυτή. Σε αυτά εδώ τα blocks του κώδικα βλέπουμε τις εντολές που γίνεται όταν αγγίζουμε την οθόνη και εδώ πέρα όταν σέρνουμε το δάχτυλό μας. Τις εντολές αυτές τις έχουμε βρει από τις κατηγορίες που υπάρχουν εδώ της Built-in. Έχουμε επιλέξει το Paper που είναι ο κανβάς μας και μόλις το επιλέξουμε μας βγάζει μια κατηγορία εντολών που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Εμείς έχουμε χρησιμοποιήσει αυτή, την Touched και την Dragged. Τις εντολές Get που βλέπω εδώ πέρα τις έχω πάρει από την κατηγορία Built-in στο Variables. Όταν ο χρήστης σύρει το δάχτυλό του στο καμβά, τότε θα ζωγραφιστεί μια γραμμή ανάμεσα στο τρέχον σημείο της επαφής με συντεταγμένες Current Χ και Current Ψ που βλέπω εδώ πέρα και στο προηγούμενο σημείο από όπου πέρασε το δάχτυλο με συντεταγμένες Previous Χ και Previous Ψ που βλέπουμε ακριβώς εδώ. Και στις 2 περιπτώσεις, και στο Dragged και στο Touch, βλέπουμε ότι έχουμε την εντολή Line Width. Αυτή η συνθήκη μας βοηθάει να καθορίσουμε το πάχος που θα έχει η γραμμή όταν ακουμπάμε την οθόνη. Όταν το πάχος της γραμμής γίνει μεγάλο, τότε οι γραμμές δεν σχεδιάζονται σωστά. Αυτό μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε κόβοντας το πάχος της γραμμής στο μισό, όπως βλέπουμε εδώ πέρα. Το μπλοκ της διαίρεσης το έχουμε πάρει από την κατηγορία Built-in στο Math. Διαιρρώντας με τον αριθμό 2, κόβουμε το πάχος της γραμμής στη μέση. Εδώ βλέπουμε τα blocks εντολών που μας επιτρέπουν να συνδυάσουμε την ανίχνευση ταρακουνήματος της συσκευής με την ενέργεια καθαρισμού της οθόνης. Εδώ βλέπουμε τις 3 ομάδες εντολών που θα μας επιτρέψουν με το άγγιγμα του κάθε κουμπιού να ζωγραφίσουμε στον καμβά Paper με το αντίστοιχο χρώμα κόκκινο, μπλε και πορτοκαλί. Για να ενεργοποιήσουμε τη λειτουργία που μας επιτρέπει τη λήψη φωτογραφίας με το πάτημα του κουμπιού Camera Button, έχουμε φτιάξει αυτά εδώ τα blocks εντολών.
Όταν ο χρήστης πατήσει το κουμπί Camera Button, τότε ενεργοποιείται η φωτογραφική μηχανή κάμερα της συσκευής μας και βγάζει μια φωτογραφία που τη θέτει ως φόντο στο καμβά που προηγουμένως έχουμε ονομάσει Paper. Ο καθαρισμός του καμβά με το ταρακούνημα της συσκευής που βλέπουμε εδώ πέρα αφήνει ανέπαφη την εικόνα που έχουμε θέσει προηγουμένως ως φόντο. Αν θέλουμε να σβήσουμε την εικόνα, πατάμε το Clear button δίπλα από το Save. Και αυτό το βλέπουμε από τις εντολές που έχουμε εδώ πέρα. Πάμε τώρα να συνδέσουμε με το AI Companion και να δοκιμάσουμε την εφαρμογή στο κινητό μας ή το tablet. Από την καρτέλα Connect επιλέγω το AI Companion και μου βγάζει ένα QR code το οποίο και θα σκανάρω με το tablet μου. Τέλεια, τώρα έχω την εφαρμογή στο tablet. Για να δούμε. Από εδώ επιλέγουμε το χρώμα και από το slider επιλέγουμε το πάχος της γραμμής. Και για να καθαρίσουμε το καμβά, μην ξεχνάτε ότι έχουμε βάλει ταρακούνημα της συσκευής με την οποία σβήνει κατευθείαν. Δοκιμάστε να φτιάξετε και εσείς τις δικές σας εφαρμογές και περιμένουμε να μας καταπλήξετε με τις δημιουργίες σας. Επισκεφτείτε τον οδηγό της δραστηριότητας για περισσότερες πληροφορίες, αναλυτικές οδηγίες και πηγές.